Και να δω. Είναι η κρέμα αυτή την... Σιούρας Χάρης, ο πρόεδρος της Αθλητικής Γυμναστικής Ένωσης Κένταβρος 2008. Σήμερα κόβουμε την καθιερωμένη πρωτοχρονιάτικη πίτα του συλλόγου μας. Άλλη μια χρονιά στο ξεκίνημα μας βρίσκει γεμάτους δύναμη και ενέργεια να πραγματοποιήσουμε τους στόχους μας. Την περσινή χρονιά όλα τα τμήματα, αντρική ομάδα, γυναικεία ομάδα, εφηβικά τμήματα, παιδικά, είχαμε τα καλύτερα αποτελέσματα, πρωταθλητές στις κατηγορίες. Η καινούργια χρονιά ξεκινάει με τους ίδιους στόχους, κάνουμε πρωταθλητισμό σε όλα τα τμήματα. Μέχρι στιγμής η πορεία και της αντρικής ομάδας και της γυναικείας είναι η αναμενόμενη. Συνεχίζουμε, τα παιδικά τμήματα είναι εμπλουτισμένα με νέα παιδιά από τα τοπικά σχολεία, από τα δημοτικά και τα γυμνάσια και συμμετέχουμε στα τοπικά πρωταθλήματα. Θέλουμε τη συμπαράσταση όλων των φορέων και όλης της τοπικής κοινωνίας. Πιστεύουμε ότι αν σύντομα ολοκληρωθεί και το κλειστό γυμναστήριο της Αγριάς, θα αποτελέσει μια σημαντική δύναμη για μας, έτσι ώστε πραγματικά ο Σύλλογος που τα τελευταία χρόνια δραστηριοποιείται στις αλάνες των τοπικών σχολείων να βρει πραγματικά τη στέγη που του αξίζει. Εύχομαι σε όλους καλή χρονιά, υγεία στους αθλητές μας και ό,τι το καλύτερο για το Σύλλογο. Και μαζευτήκαμε εδώ για αυτή την ωραία γιορτή. Όπως βλέπετε, πέρα από μια ομάδα είμαστε μια πολύ ωραία οικογένεια και αυτό είναι το σημαντικό. Σε ένα πολύ ζεστό χώρο θα κόψουμε την πίτα μας, θα μιλήσουμε, θα αλλάξουμε απόψεις και πιστεύω ότι είναι μια πολύ ωραία εκδήλωση που δείχνει και το χαρακτήρα αυτής της ομάδας, αυτής της προσπάθειας. Πάνω απ' όλα μια ωραία οικογένεια. Μαζευτήκαμε εδώ για μια όμορφη γιορτή, για τη γιορτή της ομάδας, της κοπή της πίτας. Από παμπέδες, παιδες, έφηβους, δηλαδή από ηλικίες από 10 χρονών μέχρι την αντρική. Δείχνει την υγεία αυτή της ομάδας, όλα τα τμήματα έχουν αγωνιστικές υποχρεώσεις. Συνεχίζουμε όπως μπορούμε σε δύσκολους καιρούς και η ομάδα πιστεύουμε ότι σφίζει από υγεία και από συντονισμό και ωραία πράγματα. Λοιπόν, εγώ το μόνο που έχω να ευχηθώ, γιατί είμαι κοντά στην ομάδα, υγεία στους αθλητές,
Οι αγωνιστικές επιτυχίες υπάρχουν και θα συνεχίσουν να υπάρχουν. Τα τμήματα υποδομών δουλεύουν και με τη διαβεβαίωση που πήραμε, διαβεβαίωση για το κλειστό, αν μας το ετοιμάσουν, θα μιλάει για χρόνια, πιστεύω, η Ελλάδα για τις ομάδες του Κεντάβρου. Ευχαριστώ. Στην καθιερωμένη εκδήλωση που κάνουμε κάθε χρόνο, φέτος σε πιο οικογενειακό κλίμα, αλλά ίσως είναι έτσι και πιο καλά, πιο ευχάριστα. Λοιπόν, εύχομαι σε όλους καλή χρονιά, με υγεία, εφόσον κυρίως προς τους αθλητές, όσο το δυνατόν λιγότεροι τραυματισμοί. Είμαι σίγουρος ότι η δουλειά που γίνεται θα σας βοηθήσει πολύ σε αυτό το κομμάτι, στο να είστε υγιείς και να αγωνίζεστε με τον σωστό τρόπο, έτσι ώστε να έχουμε τους λιγότερους τραυματισμούς. Η χρονιά που έφυγε, νομίζω ότι κάνοντας έναν απολογισμό μας βρίσκει σε θετικό σημείο, μιας και η ιατρική ομάδα και η γυναική αλλά και τα παιδικά τμήματα στην ουσία κάναν πρωταθλητισμό, κατέκτησαν την πρώτη θέση στους ομίλους όπου ήμασταν υποχρεωμένοι να παίξουμε με τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. Η μεν ιατρική ομάδα φτάσαμε στην κυριολεξία, στην πηγή, αλλά θεωρώ ότι στον αθλητισμό, εντάξει, υπάρχουν και οι κακές και οι κακές στιγμές. Εγώ θα κρατήσω από αυτές τις άσχημες και δύσκολες στιγμές, παίρνουμε δύναμη και κουράγιο για να συνεχίσουμε, και κάτι το οποίο τη μια χρονιά φάνηκε ότι μας απογοητεύει, μας δυναμώνει, έτσι ώστε την επόμενη χρονιά να το κατακτήσουμε πιο εύκολα, πιο άξια και να έχει μεγαλύτερη συνέχεια αυτή η επιτυχία. Η γυναικεία ομάδα επίσης νομίζω έκανε το ακατόρθωτο. Πέρα από κάθε προσδοκία βγήκε πρωταθλήτρια στον όμιλό της, και από εκεί και πέρα και οι παιδικές ομάδες, όπου αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά που όλα αυτά τα χρόνια μας εμπιστεύουν. Μιας και δεν υπάρχουν οι απαραίτητες υποδομές, στην ουσία ένα κλειστό γυμναστήριο το οποίο θα μπορέσει να στεγάσει αυτή την προσπάθεια που έχει ξεκινήσει εδώ και 5 χρόνια σχεδόν τώρα. Και θέλω να πιστεύω ότι μετά από τόσες εξαγγελίες, ότι αν όχι μέχρι έχει το σπίτι που της αξίζει για το άθλημά μας, εννοώ το κλειστό γυμναστήριο. Η χρονιά που ξεκίνησε, πριν λίγο, νομίζω όλοι γίναμε μάρτυρες μιας μεγάλης επιτυχίας της ομάδας μας, της αντρικής ομάδας, που κέρδισε μια άξια ομάδα με πολύ μεγάλη εμπειρία, τον Έσπερο, με μια πάρα πολύ καλή εμφάνιση. Αξίζουν συγχαρητήρια στα παιδιά, στην τεχνική ηγεσία, σε όλους και στους φίλους που συμπαραστάθηκαν και αρχίζουν να δημιουργούν πραγματικά μια καλή έδρα για την ομάδα μας. Θέλω να πιστεύω ότι η συνέχεια θα είναι η ίδια. Ξέρω ότι δυστυχώς η αποχή που είχαν οι διαιτητές και τα λοιπά ίσως μας υπεραίασε λίγο και τα λοιπά, αλλά νομίζω ότι κρατήσαμε μέσα από συνεχίσουμε, ότι κρατάμε ένα επίπεδο, και θέλω να πιστεύω ότι η συνέχεια από εδώ και πέρα θα είναι πολύ καλή. Δεν χρειάζεται ούτε καβάλιμα το καλάμε, ούτε τίποτα, κάθε παιχνίδι είναι δύσκολο. Αυτό το οποίο έχω πει από τότε που βρίσκονται στο τιμόνι αυτής της ομάδας είναι ότι το πρωταρχικό για αυτή τη διοίκηση δεν είναι η νίκη, είναι ότι, και αυτό το πετυχαίνουμε νομίζω μέρα με τη μέρα, από όπου περνάει ο Κένταβρος έχουν όλοι να... Άρα θέλω να αφήνουμε πίσω μας από όπου περνάμε μόνο θετικά, τόσο ως προς την αγωνιστική συμπεριφορά μας, αλλά θετικά πλαίσια, πάντα για την νίκη, αλλά από εκεί πέρα που δεχόμαστε, καθώς εγώ θέλω να ευχηθώ σε όλους πρώτα απ' όλα καλή χρόνο. Ξέρω ότι τα παιδιά έχουν σπουδές, άρα θέλω να πιστεύω ότι ο πρωταρχικός τους στόχος να είναι πάντα τα μαθήματά τους, οι στόχοι που έχουν βάλει στη ζωή τους. Εμείς σαν διοίκηση θα είμαστε κοντά σε οποιοδήποτε, ακόμη και προσωπικό πρόβλημα ή όπου μπορούμε να καθένας βάζει το λιθαράκι του, είτε συμμετέχοντας στις αποστολές, είτε βοηθώντας με οποιοδήποτε τρόπο. Μέσα στη χρονιά που πέρασε έγινε και η αλλαγή έδρας των γραφείων του Συλλόγου. Υπάρχουν επίσης στην Λεωφόρο Δημοκρατίας, νομίζω ότι τα έχετε δει, ένας οργανωμένος χώρος όπου και εκεί είναι το γνωστούς να συνδράμουν στο έργο αυτό που γίνεται. Τόσο από το ότι άλλα παιδιά, φίλοι, γνωστοί που μπορούν να επανδρώσουν τα κλίματα υποδομών, να τα οθήσουν τα παιδιά, να αυτούς να μας πλαισιώσουν, και από εκεί και πέρα τις άλλες εκδηλώσεις, πάρτι κτλ. Όσο μπορούμε να συνδράμουμε, η καιρή είναι δύσκολη. Σας λέω ότι
δεν υπάρχει δυστυχώς ευθύνη και στην ουσία είναι πλέον μηδενική να τραβήξουμε αυτόν τον δύσκολο δρόμο. Πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε και θα είμαστε πάντα νομίζω στην πρώτη γραμμή του Πανελληνίου πλέον χάτου. Να ξέρετε ότι αγωνίζετε σε μια ομάδα το οποίο πρέπει να είστε περήφανοι, διότι πλέον είμαστε σε τοπικό επίπεδο τελείως αναγνωρίσιμος σύλλογος. Φαίνεται αυτό καθημερινά από τα δημοσίευματα. Είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους για ό,τι έχετε κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Καλή χρονιά πάλι εύχομαι. Να κόψουμε την πίτα, θα σερβιριστεί από κάτω ένα κομμάτι στον καθένα. Υπάρχει νομίζω ένα τιμητικό αναμνηστικό για τον τυχερό που θα βρει το φλουρί. Καλή χρονιά πάλι εύχομαι σε όλους με υγεία. Γεια σου Ενούλη, σηκώνε μου να τα πεις. Το 18 και στο έβαλε.